Πάμε τώρα να καλησπερίσουμε, να καλημερίσουμε μάλλον έναν άνθρωπο ο οποίος είναι μεγάλος ηθοποιός, με όλη τη σημασία της λέξης, Κώστας Βουτσά, στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Την καλημέρα μας, κύριε Βουτσά. Ναι. Τι κάνετε? Ό,τι μπορώ κάνω. Ό,τι μπορείτε κι εσείς, δυστυχώς. Πάλα κάναμε τι θέλουμε. Δυστυχώς, ναι. Ο καμικάζι της καρδιάς μας δεν είναι πλέον μαζί μας, Στάθης Ψάλτης. Ναι, είναι μια μεγάλη απώλεια για τον Θεέτο, για την κομμωδία, για τον ανθρωπισμό, γιατί είναι ένας άνθρωπος πολύ καλό παιδί, πάρα πολύ καλό παιδί, δεν ενοχλούσε κανέναν. Ήταν ένας άνθρωπος με τον οποίο μπορούσα να συνεχίσει άνετα και νομίζω ότι αυτή η απώλεια θα μας κάνει και... Δεν θα κάνει ζημιά, θα κάνει στο θέατρο οπωσδήποτε. Γιατί οι τέτοιοι ηθοποιοί δεν βγαίνουν εύκολα. Να σου πω δηλαδή, εγώ είμαι πολύ συναχωρημένος. Δεν πήγα να τον δω, γιατί άμα του πήγαινε στο νοσοκομείο, δεν πιάνε τα κλάματα. Και τώρα όταν μου το είπαν, με πιάσαν τα κλάματα πολύ άσχημα. Κρίμα. Δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο, δεν ξέρω τι να πω. Είχατε συνεργαστεί εσείς? Πολλές φορές. Είχατε συνεργαστεί μαζί του? Πώς ήταν στο κινηματογράφο και στο θέατρο είχαμε συνεργαστεί. Τι είναι αυτό το οποίο θυμάστε, κύριε Βούτσα, εσείς από τις συνεργασίες? Εκείνο που θυμάμαι είναι ότι είχε τη δύναμη αυτή ο Στάθης να κυβερνήσει το θέατρο, τους θεατές όπως ήθελε αυτός. Να τους κάνει να χειροκροτήσουν, να κλάψουν, να γελάσουν, να σηκωθούν όρθιοι, να φωνάξουν. Είχε αυτή τη δύναμη. Μέσα από το ταλέντο του, κατόρθωνε και έκανε το κοινό τι ήθελε αυτός. Ένα μεγάλο προσόν αυτό και ήταν ένα σύσυχο, έμπαινε στα καμαρίνια, κατόρθωνε με τη Χριστινάκη δίπλα-δίπλα, καθόλου σε μια άκρη, κάπνιζε το τσιγαράκι του και έβγαινε στη σκηνή του να που έπρεπε να βγει. Κύριε Βουτσά, ο Στάθης Ψάλτης ήταν όντως έτσι στη ζωή του ο άνθρωπος που προκαλούσε το γέλιο? Γιατί έχουμε ακούσει ότι πολλές φορές οι κομικοί ηθοποιοί είναι τελείως διαφορετικοί. Όχι, δεν ήταν έτσι. Πώς ήταν? Ήταν βέβαια ένας άνθρωπος χαρούμενος, ευχάριστος, αλλά δεν έκανε πειρατεία του στη ζωή του. Ήταν αυτός που ήταν. Ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος τον αγαπούσε όλος ο κόσμος. Ήταν αξιαγάπητος άνθρωπος. Κρίμα, χάσαμε έναν. Κύριε Βουτσά, είχατε διακρίνει εσείς κάποια πικρία, γιατί είχε δηλώσει πολλές φορές και ο ίδιος, το ξέραμε κι εμείς, ότι από την ελληνική τηλεόραση δεν είχε δεχτεί προτάσεις τα τελευταία πολλά χρόνια. Δεν είχε δεχτεί προτάσεις από την ελληνική τηλεόραση τα τελευταία πολλά χρόνια. Εδώ και πολλά χρόνια δεν τον είχαμε δει στην τηλεόραση σε βασικό ρόλο. Είχε κάποια πικρία γι' αυτό την εξέφραζε, σας είχε πει εσάς ποτέ τίποτα? Δεν το ξέρω εγώ, αν είχε πικρία, αλλά δεν με έκανε και πολλά πράγματα. Με τις ταινίες που έκανε και με... Στην τηλεόραση συνέχεια. Ναι, εννοώ ότι δεν τον καλούσαν να παίζει πλέον σε σύριαλ. Οι ταινίες του παίζονται από τα κανάλια ακόμα και σήμερα και θα παίζονται. Δεν το ξέρω. Αλλά σε σύριαλ δεν τον βλέπαμε. Πώς? Δεν το ξέρω αυτό το πράγμα. Η συνέβαινε, δεν έχω υπόψη μου. Πότε ήταν η τελευταία φορά, κύριε Βουτσά, που τον είδατε το Στάθη Ψάλτη? Τελευταία φορά που το θυμάμαι τώρα. Ναι. Είμαστε πάντα εκεί, δεν βρισκόμαστε και τώρα με και έξω, κάναμε. Δεν θα σου πω, τελευταία φορά ήταν πριν από λίγο καιρό, δεν ήταν πριν πει στο νοσοκομείο. Είχαν ακουστεί διάφορα και είχαν γραφτεί διάφορα. Γνωρίζετε αν αντιμετώπιζε οικονομικά προβλήματα? Ναι, είχε οικονομικά προβλήματα, λογικό ήταν. Γιατί ήταν πολύ ανοιχτοχέρης, πολύ. Και έκανε και παραγωγές, έκανε και ανοίγματα. Αύριο, κύριε Βουτσά, θα παρευρεθείτε στην κηδεία του ή θα το κοιτάξτε, δεν μπορεί να πιέσει τα κλάματα. Θα πρέπει να με κρατάνε. Είμαστε πολύ φίλοι, δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό το πράγμα. Προτιμάτε να τον αποχαιρετήσετε με το δικό σας τρόπο και εσωτερικά, έτσι? Πώς? Θα τον αποχαιρετήσετε δίχως να παρευρεθείτε? Ναι, θα στείλω λεφτά στη Χριστίνα. Επιχειρήσατε να μιλήσετε με τη Χριστίνα? Δεν μιλάω, δεν θέλω να μιλήσω, γιατί άμα θα μιλήσω θα με πιάσει, γιατί τη Χριστίνα... Ναι, έχετε δίκιο τώρα. Εγώ ήμουν έτσι από βγήκε στο θέατρο, γιατί ερχόταν μαζί με το Στάθη και ερχόταν στην Κουίντα και έβλεπε την παράσταση. Και μια μέρα πάω και τη σπρώχνω και βγήκε στη σκηνή και από εκεί πέρα συνέχισε να παίζει στο θέατρο. Τώρα είχαμε τα βράδια μαζί, τον Ντάιζερ, την Ντάιζερ. Ήταν πολύ μεγάλη αγάπη δυο τους. Ναι, βέβαια. Και εξ όσων είχα ακούσει, δεν ξέρω εσείς θα το γνωρίζετε καλύτερα από εμένα, ότι ο Στάθης Ψάλτης είχε και πολύ πλούσια φιλανθρωπική δράση. Έτσι. Ναι, πάρα πολύ.
Δηλαδή βοηθούσε κόσμο. Πολύ, πάρα πολύ. Και πολύ. Το έκανε, ξέρετε, με ήσυχο τρόπο, χωρίς να δει τη δημοσιότητα σε αυτές τις πράξεις. Πάρα πολύ. Μάλιστα. Εντάξει. Είναι φτωχότερη, είπαμε, η οικογένεια του θεάτρου και όχι μόνο. Είναι μια μεγάλη απώλεια, δυστυχώς. Απώλεια, και... μεγάλη απώλεια. Το μωράκι σας το είχε γνωρίσει, το είχε δει? Όχι. Δεν το είχε. Κύριε Βουτσά, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τις στιγμές και τις σκέψεις που μοιραστήκατε μαζί μας. Να είστε καλά, την καλημέρα μας. Να είστε καλά.